έκλεκτο ακροατήριο, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Πρόεδρο και την Αντιπρόεδρο για τα καλά, αλλά κάπως υπερβολικά λόγια που είπαν για την ημετέρα ταπεινότητα. Η σύζυγός μου και εγώ ευχαριστούμε τον Εγγενάδα Ελληνικό Σύλλογο για την πρόσκληση και την εγκάρδια φιλοξενία τους. Και ομολογώ ότι για πρώτη φορά ομιλώ ενώπιον ακροατηρίου, όπου δεν υπάρχει άλλος πρεσβύτερος εμού. Τούτο σημαίνει ότι η αλκή της Ελλάδος, από την οποία θα προκύψει το νεότερο θαύμα, βρίσκεται εκτός των συνόρων της Ελλάδος, αλλά πάντα εντός της καρδιάς της Ελλάδος. Δεν θα σας μιλήσω απόψε ούτε για το θαύμα του Παρθενώνα, ούτε για τον λαό στις βάσεις της Φιγαλίας, ούτε για τον Ερμή της Ολυμπίας, ούτε για το ακροτήρι της Θύρας, ούτε για το αρχαιότερο κοινοβούλιο του κόσμου, αυτό της πολιόφημης της Λίμνου, ούτε για τους θησαυρούς της Βεργίνας, της Πέλλας, των Αυδείρων, της Αμφιπόλεως, ούτε για την ατομική θεωρία του Δημόκριτου, ούτε και για τον πανεπιστήμονα Αριστοτέλη. Όλα αυτά είναι της πάση γνωστά. Πλην των Ελλήνων μαθητών, που επί χρόνια πολλά έχουν πέσει θύματα κακοπαιδείας και αγνοούν την ελληνική ιστορία. Και επειδή η υποβάθμιση της ελληνικής ιστορίας, κυρίως της αρχαίας, γίνεται εν ονόματι ενός οπισθοδρομικού προοδευτισμού που ενδύεται τον μανδύα ενός αναλφάβητου αριστερισμού, επιτρέψατε μου προημιακά να θέσω στην ευαισθησία της ακοής σας το πώς είχαν εκφραστεί για τον αρχαίο ελληνικό πολιτισμό οι μεγάλοι θεμελιωτές του κομμουνισμού και ως θεωρίας και ως πράξη. Ο Κάρολος Μάρξ θεωρούσε τα αρχαία ελληνικά που τα μελετούσε στο πρωτότυπο ως το καλύτερο μέσο για τη γύμναση του μυαλού. Γράφει ένας από τους συνεργάτες του, ο Μέρινγκ, έξις. Ο Μάρξ παρέμεινε πάντα προσιλωμένος στους αρχαίους Έλληνες και ήταν έτοιμος να διώξει με το μαστίγιο από τον λαό του πολιτισμού κάθε άθλια ύπαρξη που ήθελε να στρέψει τους εργάτες ενάντια στην αρχαία κληρονομιά. Ο στενότερος συνεργάτης του, ο Φριδερίκος Έγγελς, είχε με μία μονοφράση αποτυπώσει αυτό που ως πνευματική παρουσία υπήρξε ο αρχαίος ελληνικός κόσμος. Οι αρχαίοι Έλληνες, λέγει, ήταν όλοι από τη φύση τους διαλεκτικοί. Και αυτό φαίνεται, προσθέτω εγώ, από τη δομή της γλώσσας τους, όπως έδειξα προετών με ένα εκτενές μελέτημα υπό τον τίτλο «Η δημοκρατικότητα του αρχαίου ελληνικού λόγου μέσα από τις συντακτικές του δομές». Ο Λένιν, ο αρχιτέκτορ των επαναστάσεων, τελείωσε τις σπουδές του με άριστα στα αρχαία ελληνικά και στην βιβλιοθήκη Στοκχόλμης δείχνουμε καμάρι 12 βιβλία αρχαίων συγγραφέων, τα οποία εντός διετίας ο καταδιωκόμενος κάποτε επαναστάτης είχε γεμίσει με κριτικές σημειώσεις. Στα άπαντα των Μάρξ και Έγγελς που τυπώθηκαν στη Μόσχα το 1953 διαβάζουμε την αξιομνημόνευτη φράση «Χωρίς τις βάσεις που έθεσαν η Ελλάδα και η Ρώμη, η σύγχρονη Ευρώπη δεν θα υπήρχε». Ο Έγγελς ιδιαίτερα εκτιμούσε την ελληνική μυθολογία και τη θεωρούσε, όπως γράφει ο ίδιος, προϋπόθεση της ελληνικής τέχνης και ευρύτερα της ευρωπαϊκής και εμένα της ασιατικής, προσθέτω εγώ.
χωρίς τη γνώση της αρχαίας ελληνικής μυθολογίας, πλήστα εικαστικά αλλά και λογοτεχνικά έργα από την αναγέννηση και δεύτερη θα ήσαν ακατάληπτα. Για παράδειγμα αναφέρω τον κάποτε παραγνωρισμένο λόγω της πρωτοτυπίας του Ελβετό ποιητή, τον Καρλ Σπίτελερ, αυτός γεννήθηκε το 1845 και πέθανε το 1924, που έγραψε τα έργα Προμηθέας και Προμηθέας και το αριστούργημά του Ολυμπιακή Άνοιξη. Ως δεύτερο παράδειγμα αναφέρω τα έργα του Άρνολντ Μπέκκλιν από τη Βασιλεία 1827-1901, που παρότι θεωρείται ζωγράφος του θανάτου, μας έχει δώσει εκείνος έργα εμπνευσμένα από την ελληνική μυθολογία όπως ο Πάνας που τρομάζει το βοσκό, το κυνήγι της Άρτεμις, ο αγώνας των Κετάρων, ο Οδυσσέας και Καλυψόν. Συνεπώς ο νόμος του Μάρξ ότι η ελληνική μυθολογία είναι όχι μόνο το προστάσιο της ελληνικής τέχνης και η βάση της, ισχύει για μια περίοδο, ακόμη και την τωρινή, και για την ευρωπαϊκή τέχνη και την λογοτεχνία, αλλά και για την μουσική. Η Ελβετία ανέδειξε μια σπουδαία πνευματική φυσιογνωμία του Γιάκο Μπούρχαρ 1818-1897, που υπήρξε ο μεγαλύτερος ιστορικός της τέχνης κατά τον 19ο αιώνα και οι απόψεις του παραμένουν σεβαστές έως σήμερα. Αυτός ονόμασε τον Έλληνα αγωνιστή άνθρωπο, διότι όλος ο βίος των Ελλήνων ήταν ένας διαρκής αγώνας που όταν δεν εκφραζόταν με τον πόλεμο, εκφραζόταν με τον αθλητισμό, την ποίηση, τη μουσική και το χορό. Γι' αυτό λέγαμε ποιητική μουσική, αγώνες, ρητορικοί αγώνες. Έτσι οι Έλληνες έγιναν οι γεννήτωρες όλων αυτών των εκδηλώσεων που συνιστούν τον πολιτισμό. Είναι συγκινητικό το να διαβάσει κανείς ότι η πρώτη ελληνική επιγραφή αυτού του διπύλου που γράφτηκε στην σήμερα χρησιμοποιούμενη γραφή είναι αφιέρωμα στον νικητή κάποιου χορευτικού αγώνα. Ως νυν όρκεστον αταλόγατα παίζει τότο 10 μήνου. Δηλαδή όποιος από τους χορευτές χορεύει πιο χαριτωμένα να παίρνει αυτό, δηλαδή το αγγείο. Οι Έλληνες, παρά το τοπικιστικό και συχνά εγωιστικό πνεύμα τους, είχαν από την πολύ παλιά εποχή αναπτύξει το ήθος της φιλαλληλίας. Μόνο στα αρχαία ελληνικά η λέξη ξένος έχει τη σημασία του φίλου, ενώ στις άλλες γλώσσες πάντοτε είχε την έννοια του εχθρού. Και από τη λέξη ξένος γεννήθηκαν δύο άλλες έννοιες που εκφράζουν το κορύφωμα του πολιτιστικού ήθους. Προστάτης των ξένων ήταν εννοώ τις λέξεις ξενία και φιλοξενία. Προστάτης των ξένων ήταν ο υπέρτατος των θεών, ο ξένιος Ζεύς, ο ξένιος Δίας. Παράλληλα δε προς την ξενία αναπτύχθηκαν κι άλλες ευγενείς έννοιες που εμφανίστηκαν σε διάφορες λέξεις, όπως η αγάπησης, αυτή αναφέρεται στον Αριστοτέλη, στα μεταφυσικά, με την έννοια της σιωπής, και ο αγαπισμός, ένας σπάνιος τύπος που απαντάται στον μέναντρο, από τις οποίες προέκυψε η πρωτοχρησιμοποιημένη από τον Χριστό λέξη αγάπη, που αποτελεί την πεμπουσία του χριστιανισμού. Και ακόμη η φιλία με την έννοια της αγάπης, η φιλοστορία, η ευαισθησία, η φιλανθρωπία, ο ήλιος για τον αδύνατο και ανήπορο, δηλαδή μια ανθρωπιστική ηθική που διαπερνώντας τον χρόνο και την βαρβαρότητα των πολέμων, έφτασε ως τον Ιωάννη Ερήμοντινάν 1828-1910, που ίδρυσε τον Ερυθρό Σταυρό, παρότι ο ίδιος περιέπεσε σε έσκατη ένδια και πέθανε σε άσχημα. Θα μπορούσε κανείς να προσγράψει πολλά στους αρχαίους Έλληνες, οι οποίοι κατά τον Μάρξ αντιπροσωπεύουν την παιδική και ολόκληρη ηλικία της ανθρωπότητας, την οποία κάποιοι, όψιμα γερασμένοι πνευματικά στην πατρίδα μας, εμφανιζόμενοι, το ξαναλέγω, σαν προοδευτικοί και μάλιστα σαν αριστεροί, προσπαθούν να σβήσουν. Γι' αυτό
Γι' αυτό η Ελλάς γέρασε κατά τα τελευταία χρόνια προώρως, όπως λέει ο ποιητής. Και εξαρτούν όλοι αυτοί οι δίθεν αριστεροί, αυτό που είπε πάλι ο Μάρξ, ότι οι αρχαίοι Έλληνες, από μια ορισμένη άποψη, παραμένουν ακόμη σαν κανόνες και άφθαστα πρότυπα. Και αγνοούν αυτό που έγραψε στο παλαιό πρόλογο του Αντιτήρη ο Φρυδερίκος Έγγελς, ότι δηλαδή ο ελληνικός κόσμος υπήρξε ως σύνολο ένας λαός, από εδώ και πέρα δικές λέξεις, που τα ολόπλευρα χαρίσματά του και η δραστηριότητά του εξασφάλισαν μια τέτοια θέση στην ιστορία της ανθρωπότητας, ώστε κανείς άλλος να μην μπορεί να τα διακρίνει. Στα παραπάνω, ας προσθεθεί και αυτό που είπε κορυφαίος φιλόσοφος στις αρχές του περασμένου αιώνα. Όλη η μετά τον Πλάτωνα φιλοσοφία είναι απλές υποσημειώσεις στο έργο. Άποψη υπερβολική, την οποία μπορεί να απορρίψει κανείς, αλλά δύσκολα μπορεί να απορρίψει την άποψη που διατυπώθηκε από κάποιον επίγονο του Μάρξ. Όλη η φιλοσοφία δομήθηκε είτε σε συμφωνία, είτε σε αντίθεση προς το έργο του Μάρξ. Προσωπικά δεν μου αρέσει ο υπερθετικός με αυτός. Αντί να εγκομιάζω και να υμνώ, προτιμώ να δείχνω σεβασμό. Όταν εξέδωσα το βιβλίο φέτος υπό τον τίτλο «Το θαύμα των Ελλήνων», είναι το βιβλίο αυτό, αντιμετώπισα την χλέβη ενός δημοσιογραφίστου μεγάλου ραδιοφωνικού σταθμού, που όπως κατά καιρός στον πρόλογο λέει δηλαδή επί διετία την πνευματική μου περιουσία. Αλλά αν είχε διαβάσει ο δημοσιογραφίστος αυτός 10 γραμμές παρακάτω, θα έβλεπε ότι η φράση «ελληνικό θαύμα», το θαύμα των Ελλήνων, δεν είναι δική μου, ούτε κανενός άλλου Έλληνα συγγραφέα. Είναι πλάσμα ξένων θαυμαστών του ελληνικού πολιτισμού και των κατορθωμάτων του ελληνικού λαού. Ξένοι και όχι όλοι οι Έλληνες ήσαν αυτοί που ονόμασαν τον Όμηρο πατέρα της Ευρώπης, της ευρωπαϊκής λογοτεχνίας. Ξένοι ήσαν αυτοί που ονόμασαν τον Ηρόδοτο πατέρα της ιστορίας. Ξένοι ήσαν αυτοί που ονόμασαν την Αθήνα μητέρα της τραγωδίας. Ξένοι ήσαν αυτοί που είπαν ότι η αρχαία ελληνική πλαστική αποτελεί αξεπέραστο πρότυπο. Ο Πεσθαλός ήταν αυτός που είπε πως είχε ως παιδαγωγική αρχή την αθηναϊκή αγωγή. Αυτό που θέλω να προσθέσω εγώ, μιας και βρισκόμαστε σε μια χώρα που πολύ αγαπώ, είναι πως οι Έλληνες διαμόρφωσαν τον πλέον ιδεώδη τύπο πολιτεύματος στη δημοκρατία με τον Τρισέν το 508, που δυστυχώς παραμένει αγνοημένος και στην Αθήνα. Δεν υπάρχει ούτε μία ορμή. Φυσικά κανείς δεν τολμάει να μιλήσει για τον Εφιάλτη, τον πρόδρομο του Περικλή, γιατί με την αναγνωσία που μας δέρνει θα ταυτιστεί με τον Εφιάλτη των Θερμοπυλών. Η δημοκρατία των Ελλήνων σήμερα, περισσότερο από κάθε άλλη χώρα της γης, λειτουργεί στην Ελβετία και υπό τη μορφή της άμεσης και υπό τη μορφή της έμεσης, δηλαδή των αμφιχτιονιών, των κοινών, δηλαδή των συμπολιτιών, που γέννησαν την ιδέα της κοινωνίας των εθνών, που έχει την έδρα της Ευρώπης. Και δεν αντέχω στον πειρασμό να μην πω ότι στην εδραίωση της ελβετικής δημοκρατίας συνέβαλε και ο Έλληνας Ιωάννης ο Κομμιστής. Χαρακτηρίζεται η Ελβετία ως χώρα των τραπεζών και των προνοιών, χωρίς να τις χρεώνεται και η ευθύνη γι' αυτό. Όπως γράφω στο βιβλίο, η οικονομία κατά την ελληνική αρχαιότητα μου έκλεισε, έγινε λάθος. Ίσως στο βιβλίο πίστεψε ότι μιλάμε για την οικονομία της νεότερης Ελλάδος.
Αυτά αναφέρεται στην οικονομία της αρχαίας Ελλάδος. Λοιπόν, όπως γράφει στο βιβλίο μου, η οικονομία κατά την ελληνική αρχαιότητα που κυκλοφορείται από τη Μήνη, οι Έλληνες δεν είναι ευρετές μόνο του όρου οικονομία, την οποία ανέπτυξαν και θεωρητικά και πρακτικά. Στην πρακτική έκφραση, κορυφαίο δείγμα είναι η εμφάνιση μιας σπουδαίας επαγγελματικής κατηγορίας των τραπεζιτών, που μας είναι γνωστοί με τα ονόματα αργυρογνώμονες, δοκιμαστές ή κολυμβιστές. Κόλυμβον στα αρχαία ελληνικά είναι το μικρονόμισμα. Κορυφαίοι μάλιστα τραπεζίτες των Αθηνών ήσαν δύο πρώην δούλοι, ο Βασίων και ο Φορμίων, ενώ το πρότυπο για το σχηματισμό του ελβετικού τραπεζικού συστήματος έδωσε για μακρό διάστημα η Ρώμος, στους χρηματιστικούς οίκους της οποίας άνθρωποι παντοδαπής καταγωγής κατέθηκαν τα χρήματά τους. Αργότερα τη σκητάλη πήρε η Δήμος. Στη Ρόδο επίσης αναπτύχθηκε η ναυτική νομοθεσία, η οποία κωδικοποιήθηκε στα χρόνια των Ισάρων Αυτοκρατόρων Κωνσταντινού Πόλεως υπό την ονομασία νόμος Ροδιών Ναυτικός, πάνω στον οποίο στηρίχθηκε το βενετσιάνικο ακολούθως το αρμόδιο, και έτσι φτάσαμε στο σημερινό Διεθνές Ναυτικό Δίκαιο ή Δίκαιο της Θάλασσας. Και αφού έγινε αναφορά στη λέξη θάλασσα, σας θυμίζω ότι ο Έλληνας είναι παιδί της θάλασσας. Κάποιος έγραψε ότι η Ελλάδα, σαν την αναδυόμενη Αφροδίτη, γεννήθηκε από τη θάλασσα. Δεν είναι ποιητική έκφραση, είναι ιστορική διαπίστωση. Η θάλασσα ήταν και είναι ο ελευθερότερος αγρός της Ελλάδος. Κάποτε ο Θεμιστοκλής υπέκλεψε έναν χρυσμό πηδηθία, την πόλη θα σώσουν τα ξύλινα τείχη. Σήμερα τα τείχη αυτά δεν είναι ξύλινα, μεταλλικά. Αν οι Έλληνες δεν ξαναστραφούν προς την ναυτιλία, τότε δεν μπορούμε να βγούμε από την ακρισία που παίρνει τη χώρα μας. Το αλέτρι που την σκίζει ή μάλλον τη διασκίζει ήταν το πλοίο. Η ναύς, από που οι λέξεις ναύτης και ναυτιλία. Στις νήες και στην ναυτιλία οφείλουν την ακμή τους. Η Κρήτη, η Κύπρος, τα νησιά του Αιγαίου, η Πελοπόννησος και η Αττικοβιωτία μαζί με την Βιωτία. Ο ελληνικός κόσμος γέμισε τον Έφεσινο Πόννο και τις ακτές της Μεσογείου με απικίες. Σε ένα πλατωνικό διάλογο ο Σοκράτης λέγει ότι η Έλληνες είναι λαός πατράχων που κατοικεί στις ακτές των δύο μεγάλων ιστορικών θαλασσοκοινών, του Ευξήνου Πόνου και της Μεσογείου, από τον Φάσιλαη της Κολχίδος μέχρι τις στήλες του Ηρακλέους. Ο ελληνικός κόσμος, επαναλαμβάνω, γέμισε αυτές τις θάλασσες με απικίες. Στο βιβλίο μου το θαύμα των Ελλήνων ονομάζω την Κυρίνη, τη Μασσαλία και τις Σιρακούσες, οι τρεις Αθήνες της Μεσογείου. Δεν υπάρχει υπερβολή σε αυτό. Μπορώ να πω ότι οι Σιρακούσες υπερτέρησαν των Αθήνων. Η ναυτιλία θέλει δικού τύπου πλοία και θαλασσοπόρους. Η πιο γνωστή τύπη πλοίων είναι η Σαμιώτικη Σάμενα, την οποία βλέπετε καμιά φορά σε κάποια μπουκάλια με κρασί, και σαν πολεμικό σκάφος η Τριήρης, που κατασκευαστή της υπήρξε ο Κορίνθιος ναυπηγός Αμινοκής. Οι Έλληνες θαλασσοπόροι έδειξαν τον δρόμο στους θαλασσοπόρους των νεότερων καιρών. Ο Σάμιος Κολέος, κατά τον 7ο π.Χ. αιώνα, πέρασε τις στήλες του Ηρακλέους και έφτασε ως την Ταρτισσό τα νεότερα Γάδυρα. Ενώ κατά τον 4ο π.Χ. αιώνα, ο Μασσαλιώτης Ευθυκράτης φτάνει ως το πράσινο ακροτήριο της Δυτικής Αφρικής. Ενώ ο άλλος συμπατριώτης του, ο περίφημος Πυθέας, φτάνει ως τα Βρετανικά νησιά και ακόμη πέρα από αυτά, πιθανώς στην Ισλανδία ή Γρυλανδία και σίγουρα στην Βαλτική. Κατά την προσωπική μου άποψη, η μυστηριώδης νήσος Θούμη είναι το νορβηγικό τέλμα, αλλά αυτό είναι κάτι, μια προσωπική άποψη, που απλώς το θέτω στην κρίση σας. Και την ίδια εποχή που ο Πυθέας έκανε αυτά τα φοβερά ταξίδια, ένας μηναφρικός, ο νέαρχος του Χρυσάβαρχος του
στον Ινδικό ωκεανό, ενώ ο Αμφιπολίτης, ο Ανδροσέλης, έκανε τον περίπου των αραβικών πλούτων. Η ναυτιλία έφερε την προαγωγή της γεωγραφίας και της κοσμογραφίας, επίσης και την τελειοποίηση των ναυτικών οργάνων. Θα σας θυμίσω ότι το 1900 στα Νικήθερα ένα στρογγαλιευτικό σκάφος βρήκε στο βυθό ένα αρχαίο φορτηγό πλοίο που ναυάγησε κατά τα έτη 60 έως το 50 π.Χ. Από το πλοίο αυτό ανασύρθηκαν πλήθος έργα τέχνης με κορυφαίο τον έφηβο των Αντικηθήρων, αλλά και ένας περίεργος μηχανισμός που είναι γνωστός με το όνομα Αστρολάβος των Αντικηθήρων. Πολλές απόψεις έχουν διατυπωθεί για το τι μπορεί να είναι η συσκευή. Κατά την τελευταία έκθεση που έγινε στο Αρχαιολογικό Μουσείο των Αθηνών, επικράτησε η άποψη του καθηγητή Πράις, που κατασκεύασε αντίγραφο του Αστρολάβου. Δεν είναι μόνος. Ο καθηγητής Πράις υποστηρίζει ότι η συσκευή αυτή, που θυμίζει περίτεχνο ελβετικό ρολόι τσέπης, είναι ο πρώτος αναλογικός υπολογιστής και χρησιμοποιήθηκε για τον προσδιορισμό θέσεων του ηλίου, της Ελλήνης, ίσως και άλλων πλανητών. Προέβλεπε ακόμη εκλήψεις και άλλα αστρικά φαινόμενα και έφερε ελληνιστή-γραμμένες οδηγίες χρήσεως πάνω στην πλάτη. Το παραπάνω έβλημα άλλαξε τις απόψεις για το επίπεδο της αρχαίας ελληνικής τεχνολογίας. Όπως γράφτηκε εσχάρις. Οι δικές μου απόψεις είχαν αλλάξει προπολού όταν επιδόθηκα στη μελέτη της ορολογοποιίας και διαπίστωσα ότι πάνω σε αυτό πολλά μας χρωστούν τη φίλη μας η Ελβετία. Και έχουν χρέος να έρχονται ως Ελλαδείς προσκυνητές να επισκεφτούν το περίφημο ρολόι του Κυρίστου στην αρχαία αγορά, το γνωστό με τη λαϊκή ονομασία αέρινες. Προσωπικά από τις πρώτες ιστορικές μου συγγραφές, εξέφραζα αντιρρήσεις για κάποιες εδραιωμένες ιστορικές απόψεις και κυρίως ότι οι Έλληνες ήσαν λαός θεωρητικός και καθόλου πρακτικός. Και δίθεν αφελώς ερωτούσαν τα κυκλόπια τείχη, η θολωτή τάφη των Μυκηνών, το ευπαλίνιο υδραγωνίο στη Σάββα. Ξέρετε, δύο συνεργεία δουλεύαμε από δύο μέρη του βουνού, τρύπησαν το βουνό και συναντήθηκαν με ελάχιστη απόδοση. Το υδραγωνίο υπάρχει ακόμα. Αλλά και ο δίωλογος στο επιστημό, τι δείχνει. Είναι απλό. Οι Έλληνες είχαν ανάπτυξη και στον τομέα των πρακτικών εφαρμογών και των θετικών επιστημών από την παλαιότατη εποχή. Αυτοί άλλωστε δεν έβαλαν τις βάσεις της επιστημονικής ιατρικής με έναν Ιπποκράτη και με πλήθος μεταγενέστερους, μεταξύ των οποίων ο κορυφαίος ήταν ο Γαλλιανός. Ο Γαλλιανός επί 1500 χρόνια θεωρείται στην ιατρική αυτή την λίγα. Οι γιατροί, οι σχολαστικοί ιδιαίτερα, έλεγαν όταν έβλεπαν κάποιον ασθενή που δεν ασθενούσε σύμφωνα με όσα γράφει ο Γαλλιανός, τόσο το χειρότερο για τον ασθενή. Ο ασθενής κάνει λάθος, επειδή άλλωστε είναι παραδόξος, ο Γαλλιανός δεν κάνει λάθος. Αξίζει να σημειωθεί ότι ακόμη και σήμερα, παρά την ύπαρξη του GPS και άλλα σύγχρονα μέσα, μετράμε αυτούς και οικόπεδα με την ευκλήδια γεωμετρία, και αξίζει εδώ να σας πω ότι ο Ευκλήδης θεωρείται ο θηδείας της γεωμετρίας. Αϊνστάιν έλεγε ότι ο Ευκλήδης είναι η μεγαλύτερη ιδιοφυΐα που γέννησε ο χώρος των μαθηματικών. Επανέρχομαι λοιπόν στην ευκλήδια γεωμετρία, αλλά και στο Πυθαγόριο θεώρημα. Το δεκαδικό σύστημα δεν το βρήκαν οι Άραβες, αλλά οι Έλληνες με μετάδοση του αλφαβητικού συστήματος, οι αρχαίοι μετρούσαν με γράμματα, όπως αποδείχθηκε τελευταία, μετρώντας τις γωνίες. Αριθμός 1, μία γωνία, το ζ κεφαλαίο, δύο γωνίες και όμικρον 0 γωνίες. Αλλά ενώ αυτά τα λέγαμε και παλιά, ξαφνικά από τις πινακίδες της Πύλου ή από αυτές που βρέθηκαν
σχάτες του Σιδοκάμου, διαπιστώθηκε ότι το δεκαδικό σύστημα το ήξεραν εκείνοι οι λογιστές που έγραψαν τις πινακίδες με τη γραφή Β. Από το περίφημο παλιψιστο του Αρχιμίδη, και όχι μόνο από αυτό, που αποκωδικοποιήθηκε το 2008, μαθαίνουμε ότι ο Αρχιμίδης γνώριζε τις αρχές και την πρακτική του διαφορετικού και ολοκληρωτικού λογισμού αιώνες νωρίτερα από τον Λάιμπνιτς και τον Νεύτωνα. Και προχωρώ. Ο Θαλής κάνει αστρονομικές παρατηρήσεις και προβλέπει έκλειψη ηλίου. Ο Πυθαγόρας ήταν πρώτος για τη σφαιρικότητα της γης και οι μαθητές του επεξεργάστηκαν την ηλιοκεντρική θεωρία. Τη θεωρία αυτή επεξεργάστηκε ο Αρίσταρχος ο Σάμνης, προσέχετε τη χρονολογία, 310-250 π.Χ. Πρόκειται για τη μεγαλύτερη ανακάλυψη των αιώνων. Όμως τη δόξα των ανακαλύψεων καρπόθηκε ο Πολωνός Κοπέρνικος και το σύστημα ονομάστηκε Κοπερνίκιο αντί να ονομαστεί Αριστάρχιο. Έχω διαβάσει τον πρόλογο στο έργο του Κοπερνίκου. Αναφέρει δεκάδες Έλληνες επιστήμονες, έναν μόνο δεν αναφέρει. Καταλαβαίνετε ποιον, τον Αρίσταρχο. Ο Ερατοσθένης, ο Κυριναίος, 276-194, μέτρησε την περιφέρεια και την ακτίνα της γης με τόση ακρίβεια, ώστε σήμερα το αναγνωρίζεται σφάλμα μόνο κατά 0,3%. Ο αστρονόμος και γεωγράφος Κλάβδιος Πτολεμαίος, 108-168 μετά Χριστό, βασιζόμενος στο γεωδιατρικό σύστημα του Υπάρχου, υπολόγισε τις θέσεις των ουρανίων σωμάτων του ηλίου και της Ελλήνης και άλλων πλανητών. Η Αλμαγέστη ήταν βοήθημα όλο και λέγεται ότι ο Κολόμβος χρησιμοποίησε στις εξερευνήσεις του χάρτες του Πτολεμαίου. Το σύστημα εξελίχθηκε σε νεότερη εποχή από τον Κέπλερ. Η κλεψίδρα δεν μου επιτρέπει να αναφερθώ στην πρωτοπορία των Ελλήνων σε θέματα μαθηματικών, γεωλογίας, ορεκτολογίας, φυτολογίας, ζωολογίας. Σε αυτά παντού έχει λόγο ο Αριστοτέλης. Ούτε καν σε θέματα δικαίου. Ούτε θα τολμήσω να εισέλθω στον χώρο του πολέμου. Δίδαξα την πολεμική επιστήμη των Ελλήνων επί μια 20ετία ανώτερες και ανώτερες στρατιωτικές σχολές. Θα πω απλώς ότι οι Έλληνες έβαλαν τις βάσεις στρατιωτικής επιστήμης χάρη στο σχηματισμό της φάλακας από τους Σπαρτιάτες, χάρη στην καταθήκη του Μιλτιάδη στο Μαραθώνο, χάρη στην οξυφάλακα του Επαμινόντα που είναι ο κλαούζερ της αρχαίας Ελλάδος, και χάρη στις καινοτομίες του Αθηναίου Εφικράτη που δημιούργησε τις πρώτες μονάδες μεταδρομών και αργότερα του Φιλίππου και του Αλεξάνδρου. Διότι άμα δεν υπήρχαν αυτές οι στρατιωτικές καινοτομίες, όσο σπουδαίοι στρατιωτικοί να ήταν, και ο Φίλιππος και ο Αλέξανδρος δεν θα μπορούσαν να πραγματοποιήσουν τα μεγάλα και θαυμαστά που επέτρεψαν. Ασφαλώς, ο Αλέξανδρος ήταν η μεγαλοφιέστερη στρατιωτική φυσιογνωμία, τουλάχιστον του αρχαίου κόσμου, αλλά ο στρατός ο οποίος τον συνόδευε ήταν η τελειότερη πολεμική μηχανή που εμφανίστηκε κατά την ελληνική αρχαιότητα. Θα προωθήσω την ομιλία μου με λίγες ακόμη παρατηρήσεις. Πολλοί θεωρούν ότι το θαύμα των Ελλήνων οφείλεται στους δούλους. Δούλους όμως είχαν και οι Σκύθες, αλλά δεν έφτιαξαν Παρθενώνες. Σημασία έχει ότι πολλοί διανοητές από τον 5ο και 4ο ακόμη αιώνα π.Χ. συνειδητοποίησαν ότι δεν πρέπει να υπάρχουν διακρίσεις μεταξύ των ανθρώπων. Μνημονεύω μόνο μία φράση του ρήτορα Αλκιδάμα που εμπεριέχεται στον λόγο του Μεσσηνιακός. Ελευθέρος πάντας αφήγεται ο Θεός του δεν αδούλων η φύσης πεποίηκε. Ομιλώ σε καλιατήμενα κρατήριο και δεν μεταφράζω όπως συνηθίζω να κάνω στην Ελλάδα. Ελευθέρος πάντας αφήγεται ο Θεός ουδέν αδούλων η φύσης πεποίηκε. Και ακόμη όσο και αν η γυναίκα
ιδίως στην Αθήνα, ήταν περιορισμένη στη Σπάρτη. Τα δικαιώματα που είχε η γυναίκα στη Σπάρτη και η ελευθερία που είχε η γυναίκα στη Σπάρτη, η γυναίκα τα απέκτησε μόνο στον 20ο αιώνα στις πιο προωθημένες χώρες της Ευρώπης και της Αμερικής. Σήμερα τα 3/5 των γυναικών της οικουμένης ούτε μπορούν να φανταστούν την ελευθερία την οποία είχαν, γιατί έλεγαν άνεση, των γυναικών της Σπάρτης. Η αρχαία λοιπόν Ελλάδα ανέδειξε υπέροχες γυναικείες μορφές, όπως τη Σαρκό, την Κόρυνα και στα έσχατα χρόνια την φιλόσοφο Υπατία. Πρώτη γυναίκα που ίδρυσε φιλοσοφική σχολή και συνδύαζε τη φιλοσοφία με τα μαθηματικά. Η πρόσφορα των Ελλήνων προς την Ευρώπη δεν ήταν μόνο πολιτιστική, πνευματική. Ήταν και υλοπνευματική. Η αμπελοκαλλιέργεια που θαύμασα κάποτε ταξιδεύοντας στη Λοζάνη είχε διαδοθεί από τους Έλληνες αρχικά στην Ιταλία, ακολούθως στην Προβυγγία και από εκεί επεκτάθηκε μέσω της Κοιλάδας του Ροδανού προς βορρά. Όλοι οι Ευρωπαίοι δέχτηκαν με ευφροσύνη τον ίνο, εκτός των αρχόντων του Γαλλικίου, διότι εσφαλμένα πίστευαν ότι η νοποσία καταστρέφει τη σωματική και πνευματική υγεία. Πράγματα γιατρεύουν. Απαράδεκτα. Ίσως κάποιοι από εσάς, αφού μένετε στην Ελβετία τη χώρα της έξυπνης οικονομίας, να αναρωτηθείτε πώς με τόση σοφία που μας άφησαν οι πρόγονοι μας ξεπέσαμε σε τέτοιο οικονομικό χώρο. Πριν από 5-6 χρόνια η Ελλάδα είχε τη μεγαλύτερη κατανάλωση σε κρέας. Γιατί αντικριστάτες τώρα. Ή να πούμε, καταργήσαμε τη σοφία τους, το δικό τους μυαλό και δουλεύουν με δανεικό μυαλό και δανεικά χρήματα. Αν είχαμε σεβασμό προς τον αρχαίο στοχασμό, θα ξέραμε το σοκρατικό. Πλούσιος ο ελαχής αρκούδας. Αυτάρκεια φύσεως γάπτος. Και αυτά είναι ένας φυσικός πλούτος. Θα ξέραμε με του μενάντα τα δάνεια δούλους τους ελευθέρους ποιοί. Αλλά τώρα δεν κάνουμε τέτοια αθλητική σύνταξη. Και το καταπληκτικό το κουτάδι. Το δανείζεστε της εσχάτης αφροσύνης και μαλακίας αστήνη. Τελευταία λέξη και με την αρχαία και με τη νέα σημασία. Δεν χρειάζεται πλησιάζει από το σωτέρο τίποτε άλλο να πω παρά μόνο αυτό. Το μεγαλύτερο θαύμα του καθάρματο των Ελλήνων είναι η γλώσσα που υγροδότησε και υγροδοτεί όλες τις γλώσσες σχεδόν της γης. Ελληνίδα επιστήμων παγκοσμίου φήμης έχει πει: οι Έλληνες γεννούνται πολιτισμένοι. Γιατί μαζί με το γάλα που θυλάζουν από το Μασοδομανάσιος, τώρα όχι δεν τα θυλάζουν παιδιά, με μπελάκια, με τέτοια γάλα, ίσως είναι πιο θρεπτικά αυτά, θυλάζουν και τις λέξεις οι οποίες αποτελούν τη βάση του παγκόσμιου πολιτισμού. Να μιλήσω για ποίηση, να μιλήσω για φιλοσοφία, να μιλήσω για θέατρο, να μιλήσω για μουσική, να μιλήσω για οδική, οντεόν κλπ. Το παιδάκι, πριν ακόμη πάρει στο δημοτικό, έχει μάθει τις λέξεις που αποτελούν τις βάσεις της παγκόσμιας κουλτούρας. Καμία γλώσσα της γης δεν έχει τις πολλαπλασιαστικές δυνατότητες ελληνικής. Κάποτε είχα μετρήσει τις λέξεις που δίνει το ρήμα γκρεμίζω και βρήκα ότι είναι 141. Δεν διάλεξα τη λέξη, το ρήμα ποιό. Και τότε θα πρέπει να φτιάξω ένα καινούριο λεξικό, η οποία παραμένει για το παγκόσμιο λεξιλόγιο κουλτούρας μια καινούργια εξαμηνή. Ο συμπατριώτης και φίλος μου ποιητής Νικηφόρος Βρετάκος
Ονόμασε την ελληνική αγγελική γλώσσα, διότι λέει οι άγγελοι μιλάνε μουσική. Κατά την πρώτη παρουσίαση του βιβλίου «Το θαύμα των Ελλήνων», αναφερόμενος στην ελληνική, εκφράστηκα περισσότερο γήινα, όχι ουράνια όπως ο Μορφώνος. Είπα ότι η Ελλάς από εδαφολογική άποψη είναι τόπος παρμένος με πέτρες. Όμως τα άνθη της πέτρας είναι τα πιο σεμνά και ευωδιαστά. Και το πιο ευωδιαστό άνθος της ελληνικής γης είναι η γλώσσα. Μια γλώσσα που ευωδιάζει. Δεν το παίρνει, να ξέρω στο είπε ότι η ελληνική είναι γλώσσα Θεών και ανθρώπων. Δεν υπάρχει αρχαίο ελληνικό όνομα ανθρώπου και έχω μετρήσει πάνω από 3.000 που να έχει όπως θα πει στα νεοελληνικά δύσφυγο χαρακτήρα. Ψάχτε με το μυαλό σας πόσα αρχαία ονόματα γνωρίζετε. Θα δείτε ότι όλα έχουν έφημο σημασία. Ενώ τα πλήστα νεοελληνικά έχουν δύσφυγο χαρακτήρα. Είναι φοβερό να πηγαίνει κανείς στο κέντρο των Αθηνών σε παλαιό κατάστημα και να βλέπει κατάστημα Ισορρούχων Χάρος. Ευτυχώς που ο άνθρωπος αυτός έχει γιούχο και έχει αναπτύσσει εδώ και 30 χρόνια μια επιγραφή. Τι μέσα να. Η ελληνική είχε το χάρισμα να ονομάσει και την τσουκνίδα μελήλωτων ανθεμών. Μελήλωτων ανθεμών. Δηλαδή άνθρωπος που έχει μυρωδιά μελή. Γι' αυτό λέγανε οι αρχαίοι, εν παντή τόπο και χρόνο ευθύνη. Μια μεγάλη Αμερικανίδα ελληνίστρια, σε ένα μικρό αλλά μεσό σοφίας βιβλίο που έκανε προπολεμικά, να εντυπωσιαστεί οι Έλληνες έδωσαν πολιτισμό ζωής, ενώ οι Αιγύπτιοι έδωσαν πολιτισμό θανάτου. Οι Έλληνες, λέγει η ίδια, αντί να χτίζουν πυραμίδες τάφους, έχτιζαν θέατρα. Σήμερα, όπου δυστυχώς η ανθρωπότητα εισέρχεται σε νέα διέξοδα, οι πλέον συνετοί από τους διανοωμένους του πλανήτη αναγνωρίζουν ότι οι αρχαίοι Έλληνες έδωσαν με τη σύνολη δημιουργία τους πρόταση ζωής. Τώρα προσφέρεται πρόταση αντιζωής. Και αυτό το τώρα εκτείνεται σε όλο τον 20ο και στον παρόντα αιώνα. Δουλεύουμε μηχανικά χωρίς να ξέρουμε γιατί δουλεύουμε. Έτσι κάναμε αυτό σκοπό το χρήμα και όχι την βελτίωση του εαυτού μας με το θεωρητικό ζήν. Αποτέλεσμα. Παρά τις δημοκρατικές κατακτήσεις μας, γινόμαστε αναγκαστικώς δούλους. Ο Μέναρχος, ο κορυφαίος της Νέας Κομμωδίας, δούλευε. Ελευθέρος δούλευε, δούλος ουκές. Δηλαδή, δούλευε με τη θέλησή σου και δούλος δεν θα είσαι. Το σύστημα Λυσίνα, το σύστημα Τέιλορ, δολοποίησε τον εργαζόμενο. Δεν θα στηριχθώ στον υπερβολικό ισχυρισμό του Σερ Ρίτσαρντ Λίβινγκστον, άλλοτε προέδρου του Κολεγίου Κόρπους Κρίστη της Οξφόρδης, ότι στον Πλάτωνα χρεωστεί ο ελληνισμός και ο κόσμος το ότι ο πολιτισμός επέζησε. Απλώς θα πω ότι με τον Πλάτωνα και όχι μόνο με αυτό, διαμορφώθηκε το θεωρητικό ζήν που είναι η πιο τέλεια πρόταση ζωής. Έτσι είναι απόλυτα πρόθυμος να συμφωνήσω με μια άλλη τοποθέτηση του Λίβινγκστον που λέει «Ζωή θεωρητική με τα λόγου, όπως την εννοούσαν οι Έλληνες, είναι ακριβώς η ζωή που στην πιο υψηλή έκφρασή της έλυσαν ο Ντάρκο, ο Μίλτον, ο Σπινόζα, ο Λεωνάρντο ντα Βίντσι, ο Μιχαήλ Άγγελος, ο Νεύτων, ο Δαρβίνος και σε χαμηλότερο επίπεδο μικρότεροι ποιητές, καλλιτέχνες, επιστήμονες, σκεπτόμενοι άνθρωποι κάθε εποχής. Μια έντονη προσπάθεια για την αναζήτηση ομορφιάς και για τη λύση του μυστηρίου του κόσμου. Μόνο όσοι έζησαν μια τέτοια ζωή μπορούν να καταλάβουν το πάθος και τη γοητείας. Αυτά είναι λόγια. Αν μεγάλο έγκριση. Πολλοί πιστεύουν ότι η κάμψη του ελληνικού κόσμου άρχισε μετά τον θάνατο του Αλεξάνδρου. Με αυτό το οποίο προσπάθησα να αποδείξω ότι
να θεωρούν τα 300 χρόνια των ελληνιστικών χρόνων, όπου έγιναν πραγματικά θαύματα σε όλους τους τομείς της τέχνης και της επιστήμης, αλλά και της φιλοσοφίας. Ας θυμηθούμε στους νεοπλατωνικούς που γίνονται τώρα πολύ της μόδας, να θεωρείται αυτή η εποχή των 300 ετών εποχή παρακμίσεων. Και ακόμα μας λένε ότι η παρακμή ήδη είχε αρχίσει. Και μερικοί μας λένε ότι η παρακμή αρχίζει το 404, άλλοι μας πάνε στο 338 και άλλοι μας πάνε στο 321. Άρα κάποιοι ιστορικοί έχουν μια παρακμιακή μανία. Δεν αντιλαμβάνονται ότι η ζωή έχει πτώσεις, μεταπτώσεις, ανατάσεις και κάτι να πει ένα δραματικό πολίτημα. Εγώ πιστεύω ότι η λεγόμενη ελληνιστική εποχή είναι μια εποχή θαυμαστή, όπου ο ελληνισμός και ο πολιτισμός υπερβαίνουν τα πλαίσια της τοπικότητας και αποκτούν μια υπερτοπικότητα και γίνονται άκρος ζωής για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Δεν υπάρχει μουσείο σε όλη τη γη που να μην έχει δείγματα της καλλιτεχνικής ιδιοποιίας των Ελλήνων. Μια επίσκεψη αυτό στο μουσείο εδώ θα σας πείσει και του λόγου του αληθές. Συνεπώς, δεν θα ήταν υπερβολή αν θα μπορούσα να πω, μεταλλάσσοντας λίγο τη φράση του Τζόρτζ, ότι κανείς λαός τόσο μικρός δεν έκανε τόσα πολλά για τον κόσμο και για πολλούς αιώνες όσο οι Έλληνες. Ξέρω πάντως ότι ο Βίνστον τα συμφωνούσε, διότι βαθύτερα τους μελετούσε και τους αξιοποιούσε για να καλλιεργήσει το λόγο και τη σχέση. Θα μου πείτε, γιατί κατά την αρχαιότητα οι Έλληνες θαυματουργούσαν και στα νεότερα χρόνια περιέβεσαν σε μαρασμό. Η κάμψη είναι μέσα στο ορολόγιο της ιστορίας. Το ίδιο και η ανάπτυξη. Αν θαύματα έγιναν στο παρελθόν, μπορούν να γίνουν και στο παρόν. Μήπως η Ελληνική Επανάσταση, την οποία υπηρέτησε αυτοθυσιαστικά ο Ελβετός Μάγερ, δεν ήταν ένα πολιτικό και στρατιωτικό θαύμα που έδειξε τον δρόμο της ελευθερίας σε δεκάδες λαούς? Λέω για το Μωριά, όταν ξεκινήσαμε την Επανάσταση, όλοι μας έλεγαν τρελούς. Και όταν ελευθερωθήκαμε, όλοι μας έλεγαν μουσικούς. Ποιος εχέφρον άνθρωπος εκείνη την εποχή πίστευε ότι η Ελληνική Επανάσταση θα είχε επιτυχία? Οι πιο ανεπτυγμένοι, οι πιο γνωστοί Έλληνες εκείνης της εποχής, ο Καποδίστριας και ο Κοραής, είχαν αμφιβολίες για την επιτυχία της Επαναστάσεως. Και όμως αυτά δεν έγινε. Φέτος και την επόμενη χρονιά γιορτάζουμε στην Ελλάδα, με εξαίρεση το Δήμο των Αθηναίων και το Δήμο Θεσσαλονίκης, την έναρξη και τη λήξη των Βαλκανικών πολέμων. Και οι εορτασμοί αυτοί απόθηκαν σε όλη την έκταση του ελληνικού χώρου, με εξαίρεση τους δύο Δήμους στους οποίους ανέφερα. Μέσα σε 10 μήνες η Ελλάδα διπλασιάστηκε εδαφικά και πληθυσμιακά. Από 60.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα έφτασε στα 120.000. Και από 4,5 περίπου εκατομμύρια, 2,5 εκατομμύρια έφτασε στα 4.700. Σε 10 μήνες. Και η ενσωμάτωση έγινε με έναν τρόπο τόσο αρμονικό, τα παράπονα να είναι λίγα και τα περισσότερα υποβολημία. Και όλα αυτά ήρθαν μετά την πτώχευση του 1893, μετά την επιβολή του διεθνούς οικονομικού ελέγχου, που κάποιοι παλαιότεροι θα τον ενθυμίσετε, το θυμόσαστε στα σπιτόποτα, και μετά τον λεγόμενο ατυχή πόλεμο του 1897, όπου ο τουρκικός στρατός μας έφερε εντός 15 ημερών κυνηγώντας όπως στη Γαλλία. Δεν ήταν θαύμα αυτή η ανάκαμψη και η στρατιωτική και διπλωματική μας εποπτεία? Δεν ήταν θαύμα όταν 17 χρόνια μετά την μικρασιατική καταστροφή πρώτοι εμείς νικήσαμε στα υπηρετικά βουνά της δυνάμεις του Ιταλικού φασισμού και κρατήσαμε τη μεγαλύτερη αντίσταση κατά των δυνάμεων του Χιτλερικού ναζισμού?
η μάχη των οχυρών και η μάχη της Κρήτης, το ξέρουν καλά οι Ρώσοι, που το ομολογούσαν στη διάρκεια του πολέμου, αλλά το ξέχασαν λίγο μετά. Και τέλος. Δεν ήταν θαύματο ότι μετά από ένα πολυετή εμφύλιο πόλεμο η Ελλάδα εντός μιας δεκαετίας είχε ίσως τον μεγαλύτερο ρυθμό οικονομικής αναπτύξεως, ενώ κατά την ίδια περίοδο ο πιο διαβαζόμενος όλη τη γη συγγραφέας ήταν ο Νίκος Καζαντζάκης και λίγα χρόνια μετά οι πιο ακουόμενοι ανά τον πλανήτη συνθέτες ήταν ο Χατζηδάκης και ο Θοδωράκης. Ποιο τραγούδι ακούστηκε στον κόσμο τόσο πολύ όσο το περίφημο τραγούδι «Τα παιδιά του Πειραιά». Στερέψαμε τώρα και τραγουδιστικά. Ή μήπως δεν ήταν θαύματα εντός μιας 15ετίας Νόμπελ λογοτεχνίας? Θα μου πείτε τώρα τι κάνουμε. Θα σας απαντήσω με ένα λόγο του Γέρου του Μοριά. Η ώρα η πιο σκοτεινή της νυχτός είναι λίγο που ξημερώσει. Και η παρουσία σας εδώ, απόψε, παρά την χιονόπτωση, το επιβεβαιώνω. Είναι μια Αθήνα ελπίδας για ένα καινούριο χάραμα περισσότερο φωτεινό, περισσότερο καθαρό. Συνεπώς, κατά το αρχαίο ρητό, τα σύγχρη τα χάρη έσετε άμμο. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ. Μια ερώτηση εγώ, κύριε Καρκάτα. Όλα αυτά που μας είπατε και μελετώντας την ιστορία και πεπισμίζοντάς μας τα θαύματα που έχουν καταφέρει οι Έλληνες κατά τη διάρκεια των χρόνων, μας γεμίζουν έτσι αισιοδοξία και περηφάνεια και σίγουρα μια ανάταση του ηθικού μας σε αυτή την περίοδο. Η ερώτηση είναι τώρα, βλέπω ότι υπάρχουν διάφορες τάσεις από σύγχρονους πνευματικούς ανθρώπους, οι οποίες πηγαίνουν σε διαφορετικά σημεία. Η μία τάση είναι, και χωρίς να θέλω να κάνω τη συζήτηση πολιτική, η μία είναι εθνικισμός, η άλλη πατριωτισμός, και η άλλη είναι πώς θα εξομαλύνουμε τις διαφορές των λαών για να γίνουμε παγκόσμιοι πολίτες. Εσείς ως ιστορικός και ως καθηγητής, πού πιστεύετε ότι πρέπει να βρίσκεται η ελληνική παιδεία, πού πιστεύετε ότι πόση δόση ιστορίας πρέπει να λαμβάνει ο νεοέλληνας, ώστε να καταφέρουμε και σήμερα καινούργια θαύματα? Πρώτο μάθημα είναι Έλληνας. Το να είσαι Έλληνας δεν είναι προνόμιο, είναι ευθύνη. Και δεύτερον, το να είσαι Έλληνας δεν σημαίνει ότι είσαι ένας άνθρωπος περιορισμένος στο κάποιο του. Ο Έλληνας υπήρξε ο πολίτης του κόσμου. Και ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι και ο κοσμοπολιτισμός στην Ελλάδα γεννήθηκε με θεμελιώδη τον αντιστρέφει μαθητή του Σοκράτη. Συνεπώς, τα ανθρωπιστικά ελληνικά ιδεώδη υπήρξαν τροφή, ηθική και πνευματική για όλη την ανθρωπότητα. Σπουδάζοντας στην Ελλάδα, σπουδάζει στον κόσμο. Παλαιότερα, όταν κάναμε σωστά γράμματα στο σχολείο, λέγαμε περίπου να δίνει η φράση. Homo sum, nihil alieno, ούτω. Είμαι άνθρωπος. Τίποτα από τα ανθρώπινα δεν θεωρώ ψεύδο σε μένα. Που είναι απόδοχος της αρχαίας ελληνικής σοφίας. Αν επομένως μπορούμε να καταλάβουμε ότι ο πρώτος τύπος παγκόσμιου ανθρώπου είναι ο Οδυσσέας. Ο πρώτος τύπος οικουμενικού ανθρώπου είναι ο Οδυσσέας. Ο Ιάσονας. Τότε το Ελληνόπουλο δεν μπορεί σε καμία περίπτωση να νιώθει διαφοροποιημένος από οποιονδήποτε άνθρωπο της γης. Γι' αυτό οι Έλληνες θαυματούργησαν σε όλα τα μέρη της γης, όπου και αν πήγαν, Ασία, Αφρική, Ευρώπη, Αμερική. Διότι, για να αναφερθώ ειδικά στην Αμερική, οι Έλληνες δεν αντιμετώπισαν μειωτικά τα άλλα
Μια ελληνική παιδεία δεν σου επιτρέπει να κάνεις διακρίσεις. Είπα το λόγο του Αντιγάμου. Θα μπορούσα να αναφέρω και τους λόγους λόγω του Αντιφώνα, που λέει ότι ο Θεός μας έκανε όλους ίδιους. Γιατί όλοι από τη μύτη αναπνέουμε και με το στόμα τρώμε. Μια παρατήρηση λίγο. Είπατε ότι δηλώσετε τη δημοκρατία. Όμως, κατά Πλάτωνα και κατά Αριστοτέλη, Πλάτωνα στην πολιτική και στα πολιτικά του, από τα χειρότερα πολιτεύματα που κατανομάζουμε, είναι. Δεν άκουσα καλά την τελευταία παρατήρηση. Ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης, Ναι. ο ένας στην πολιτεία και άλλο στα πολιτικά του, αν δεν απατώμε, Ναι. αναφέρουμε ότι το χειρότερο των πολιτευμάτων είναι η δημοκρατία. Ναι, αλλά συμπλήρωσε ο Τσότσι, εξαιρετικά ρόλο του λαού. όχι, ο Αριστοτέλης και ο Πλάτωνας όμως δώσανε τα κατάλληλα πολιτεύματα ποια είναι και τα διεξηγούν πάρα πολύ καλά. Και επίσης μια δεύτερη παρατήρηση, επί Δημοκρατίας Αθηνών δίναν τα περισσότερα έργα, επί τυραννίας, καλής τυραννίας εννοημένης, και επί βασιλείας ήταν οι περισσότεροι πανεπιστήμονες και τεχνοκράτες όπως ο Αρχιμίδης, ο Αριστοτέλης, όλοι οι αυτοί. Γιατί η δημοκρατία θεωρείται φαυλοκρατία. Και ο Ισοκράτης είχε πει, αν θυμάμαι καλά, ότι καταντήσαμε τη δημοκρατία, φαυλοκρατία και κάτι άλλο το 406 χρόνια. Ακούστε, θα σας πω κάτι. Τόσο ο Πλάτωνας, όσο και ο Ισοκράτης και ο Αριστοτέλης μπόρεσαν και διατύπωσαν τις απόψεις τους αυτές μέσα σε ένα κλίμα δημοκρατίας. Εάν ήταν εκτός δημοκρατίας, δεν θα μπορούσαν να τα πούν αυτά. Διότι άσκησαν κριτική πάνω στις αδυναμίες τις οποίες έχει η δημοκρατία. Γιατί οπωσδήποτε η δημοκρατία είναι ένα ευπαθές πολίτευμα. Και μάλιστα εύθραυστο. Μπορεί να μας λέει πολύ ωραία ο Περικλής στον Επιτάφιο ότι είναι η αρχή της πλειοψηφίας. Αλλά όπως είπα εκεί στο βράδυ στη συντροφιά, κάτι σοφό που είχε πει ο Ιωσήφ Στάλιν. Δεν έχει σημασία πόσο ψηφίζουν. Σημασία έχει το ποιοι μετράνε τις ψήφους. Βεβαίως κάνει κριτική. Αλλά αυτή την κριτική τους την έδινε το δικαίωμα που είχαν να κάνουν κριτική. Και ακόμα να σας πω, επειδή μιλήσαμε για τα ελληνιστικά βασίλεια. Η σύγκρουση που υπήρχε ανάμεσα στο Δημοσθένη και τη λεγόμενη δημοκρατική μερίδα δεν είναι φιλετική όπως λένε οι περισσότεροι ιστορικοί Έλληνες και ξένοι. Ήταν υπόθεση πολιτική. Διότι το δημοκρατικό πολίτευμα ανθοπολεί σε μικρό χώρο, σε μικρό αριθμό κατοίκων. Αριστοτέλης λέει για 10.000. Ενώ η Μακεδονία ήταν βασίλεια, ήταν δυναστικό κράτος. Και επομένως ήταν σύγκρουση ανάμεσα στο εκτεταμένο δυναστικό κράτος και στην πόλη που είχε δημοκρατία. Αυτό ας κάνουμε τον κόπο, να το κοιτάξουν και το προσέξουν ιστορικοί, Έλληνες και ξένοι, γιατί βλέπουν τα πράγματα με τα ματογιάλια του σήμερα. Αλλά θα ήθελα να σας πω ότι και στην εποχή που υπήρχαν τα βασίλεια τα ελληνιστικά, δεν αναπτύχθηκαν μόνο οι πρακτικές σπουδές, αλλά αναπτύχθηκαν και θεωρητικές. Δεν είναι μικρή υπόθεση, ας το πούμε, η δεύτερη σοφιστική, ούτε φυσικά ο νεοπλατωνισμός, ο οποίος τα τελευταία χρόνια έχει πάρει μια ανάπτυξη μεγάλη και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Για να κεντρήσω λίγο την κουβέντα. Το βιβλίο είναι το θαύμα των Ελλήνων ή το θαύμα των αρχαίων Ελλήνων? Το θαύμα, όπως το έχω γράψει εδώ, είναι το θαύμα των Ελλήνων και από κάτω υπότιτλος η προσφορά του αρχαίου ελληνικού κόσμου στην ανθρωπότητα. Τώρα θα μου πείτε γιατί λέω κόσμος. Διότι το έθνος στην αρχαία εποχή, όπως ξέρετε, είχε πάρα πολλές σημασίες και δεν είχε την έννοια του έθνους με την σημερινή, ας το πούμε, σημασιολογική διάσταση.
Ενώ η λέξη κόσμος ο Πυθαγόρας, με τη λέξη αυτή ονόμασε το σήμα, σημαίνει κόσμο. Και λογοπαικτώντας, με μία φράση που είπε ξένος Ελληνιστής, του λέγω ότι η Ελλάδα υπήρξε ο κόσμος του κόσμου. Δεν είναι δικό μου αυτό. Ξένος δεν είναι αυτό. Κυρία μου. Πρώτα απ' όλα ευχαριστούμε για την πολύ ενδιαφέρουσα διάλεξή σας. Τελειώσατε με έναν τόνο αισιόδοξο και το έχουμε ανάγκη αυτό και εμείς οι Έλληνες του εξωτερικού. Λίγο όμως αποφθεγματικό, δηλαδή μετά τη νύχτα ξημερώνει καινούργια μέρα και θαρσή χρήν κτλ. Οι αρχαίοι Έλληνες όμως είχαν πει και το εξής, συν Αθηνά και χειρακίνη. Η ημέρα που ακολουθεί τη νύχτα είναι ένα φυσικό φαινόμενο, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα και το θαρσή χρήν δεν αρκεί. Άρα οι σημερινοί νεοέλληνες δεν αρκεί να θαρσούν, χρειάζεται. Αυτή είναι μία παρατήρηση, μία σκέψη. Η δεύτερη είναι μία ερώτηση και μία παρατήρηση, ναι. Η διάλεξή σας ήταν πολύ διεξοδική και ακούσαμε και πράγματα που συνήθως δεν τα ακούμε σε τέτοιου είδους παρουσιάσεις που αφορούν τον πολιτισμό μας και τους ενδόξους ημών προγόνους. Περάσατε όμως από την ελληνιστική περίοδο, όπου ο ελληνικός πολιτισμός έλαμψε εκτός των γεωγραφικών ορίων, περάσατε αμέσως στην Ελληνική Επανάσταση, υπερπηδώντας, κάνοντας ένα μεγάλο άλμα και υπερπηδώντας, και όχι παραγνωρίζοντας, δεν θέλω να δω, τη Βυζαντινή περίοδο. Το Βυζάντιο, το οποίο υπήρξε το όχημα, ο ενδιάμεσος, για την γνώση και με τη μεταφορά του αρχαίου ελληνικού πνεύματος στην Ευρώπη. Να φτάσω πρώτα σε αυτό. Εάν θα στεκόμουν σε όλους τους σταθμούς της ιστορίας, θα έπρεπε να κάνουμε πανηγύρι. Συμφωνώ. Μέσα στα συγγραμματά μου είναι και η αυτοκρατορία της Κωνσταντινούπολης, όπου εκεί αναφέρεται το άλλο θαύμα, το οποίο συμμετελέστη στη χιλιετία αυτή, την οποία ο μεγαλύτερος ιστορικός της Ευρώπης, κατά τον 18ο αιώνα, ο Εδουάρδος Γίβο, την ονόμασε πολύ παρακμής. 1000 χρόνια ιστορίας είναι χρόνια παρακμής. Εάν έφτασα στον επίλογο, είναι γιατί έπρεπε να πω κάτι, τι κάνουμε. Δηλαδή μόνο στην αρχαία εποχή ή έστω στα χρόνια της αυτοκρατορίας της Κωνσταντινούπολης κάναμε θαύματα. Όχι. Κάναμε και μετά. Δεν είναι λίγο πράγμα η προσφορά των Ελλήνων στην αναγέννηση. Των Ελλήνων Λογίων πήγαμε. Σε ό,τι αφορά το πρώτο που μου είπατε, δεν θα ήταν δυνατό να παραγνωρίσουμε, γιατί αρκετά έχουν παραγνωριστεί στην Ελλάδα, αυτά τα οποία πραγματοποίησαν οι αρχαίοι Έλληνες, γιατί απλούστατα απέναντι τους αισθανόμαστε ανάγκη. Και έχουμε φτάσει σε ένα σημείο, ακόμα και στις τάξεις του δημοτικού, να μπαίνουν δάσκαλοι και να μιλούν ευρωστικά και κρεβαστικά εναντίον της ελληνικής προσφοράς. Και να παριστάνουν τους προοδευτικούς. Και γι' αυτό έκανα τόση εκτεταμένη αναφορά στο Μάρξ, στον Έγγελ, στον Λένιν, και αν είχα περισσότερο χρόνο θα σας έκανα αναφορά και στον Γκράμψη. Γιατί απλούστατα, όπως δεν είναι διαβασμένη πάνω στα αρχαία ελληνικά, στην αρχαία ελληνική ιστορία, δεν είναι ούτε και στα μαρξιστικά κείμενα διαβασμένη. Γι' αυτό τα είπα αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό ό,τι δοξαστικό υπήρχε στον λόγο μου δεν ήταν δικό μου. Ήταν ξένο. Από τη Λοζάνη. Κάποτε υπήρχε ένα σμάτιο το οποίο έλεγε τη Λοζάνη και Κοζάνη. Θέλετε να σας πω ότι μέσα στα θαύματα τα οποία έκανε η Κοζάνη είναι αυτή που δημιούργησε τη μεγάλη μουσική παράδοση Βιέννης.
Μεγάλη μας τιμή να... Πιο δυνατά, γιατί είμαι λίγο υπερήφανος. Μεγάλη μας τιμή να σας έχουμε εδώ κοντά μας. Ήθελα λίγο πολύ σύντομα να μοιραστώ μαζί με όλους εδώ μικρά αποσπάσματα από βιβλίο σας. Έτσι, και θα ήθελα το σχόλιο σας, γιατί είναι πράγμα που έχουμε γραφτεί πριν από 15-20 χρόνια. Θα ήθελα να μας πείτε αν θα λέγατε τα ίδια ακριβώς πράγματα ή πώς θα σχολιάζετε αυτά που βρήκα μέσα. Γιατί σε όλη τη σκέψη μας νομίζω περνάει το τι μπορούμε να κάνουμε σήμερα εμείς ως ελληνισμός για την σημερινή κατάσταση. Έχετε γράψει «Η Ελλάς πρέπει να πάψει να πολιτεύεται ως Ελλάς, πρέπει να πολιτεύεται ως ελληνισμός». Θυμάστε, είχατε προτείνει το δεκαετία του 80 να δημιουργηθεί ένας νέος ΟΗΕ, Οργανισμός Ηνωμένων Ελλήνων. Μια νέα αμφικτιονία που συνεννόει όλες τις δυνάμεις του ελληνισμού χάρη στα νέα συστήματα τηλεπικοινωνιών. Αυτό είναι ένα στοιχείο. Επίσης, σε σχέση με αυτό που είπατε πριν, ότι ο Έλληνας είναι όχι όποιος γεννιέται στην Ελλάδα, αλλά όποιος δουλεύει για την Ελλάδα. Ένα άλλο στοιχείο. Όπως επίσης και πάντα η περιουσία των Ελλήνων ήταν η αγωγή και όχι η καταγωγή. Πάλι πάει αυτό μαζί. Η αγωγή και όχι η καταγωγή. Ναι. Αυτό έτσι σαν ένα στοιχείο, και αν μου επιτρέπετε ακόμα κάτι, να μου πει, το αναφέρατε προηγουμένως, γιατί είναι πολύ σημερινό, το έχετε γράψει πριν από πάνω από 16-17 χρόνια. Το πρόβλημα της ελληνικότητας αύριο δεν θα είναι συναρτημένο με το αν θα είμαστε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή έξω από αυτή. Είτε μέσα είτε έξω, οι επιρροές θα είναι ίδιες. Η ελληνικότητά μας θα εξαρτηθεί από το τι παιδεία και τι παιδιά θα φτιάξουμε. Απαιτείται αυτοάμυνα για να αντιδράσουμε στην ιδεολογική τρομοκρατία, στις τεχνικές ελέγχου του μυαλού και της ψυχής μας. Αυτό προϋποθέτει μια βαθιά καλλιέργεια που θα ενώνει το χθες με το σήμερα και το αύριο. Τελειώνοντας. Έτσι μπορεί ο αυριανός Έλληνα να γίνει ένας μοντέρνος Οδυσσέας, όπως είπατε πάλι σήμερα, που θα νιώθει πολίτης του κόσμου, αλλά πάντα στο νου του θα έχει την Ιθάκη. Δεν είναι πρόβλημα του πού θα πάει, ας πάει παντού. Σε ένα μόνο να μην πάει, στο νησί των λωτοφάγων. Και αν τα κύματα το φέρουν εκεί, ας προσέξει να μην φάει το λωτό. Και τελειώνω. Η Ελλάς βρίσκεται παντού. Γιατί οι Έλληνες δεν υπήρξαν για τον εαυτό τους, έγιναν ο άρτος του πνεύματος για όλο τον κόσμο. Προσωπικά, όταν ταξιδεύω, η Ελλάδα ποτέ δεν με πληγώνει. Απέναντίας με αναπτερώνει. Γιατί η Ελλάδα πάντα μένει αυτή που δίνει το ωραίο ταξίδι. Σε αυτά που με ρωτήσατε, έχετε και την απάντηση. Είναι από την κινούμενη άμμο, έτσι, το ναι, σας. Υπάρχει και η απάντηση. Σε αυτά που με ρωτήσατε, υπάρχει η απάντηση. Οφείλω όμως να πω ένα πράγμα. Ότι εδώ και μερικά χρόνια ο Έλληνας κολυμπάει απεξίδωτος στη θάλασσα του ανιδανισμού. Στη θάλασσα του ανιδανισμού. Και γι' αυτό λέω, όπου και να ταξιδεύω, και ταξιδεύω σε όλο τον κόσμο, δεν λέω αυτό που με προσφέρει η Ελλάδα που πληγώνει. Η Ελλάδα με φτερώνει. Η Ελλάδα στην Ελλάδα που πληγώνει. Ίσως έχετε διαβάσατε σε κάποια επιστολή ότι λέει ο κύριος Καριάκος δεν λέει καφετέριες ή καφενεία, λέει κυφηνία. Και ένα άρθρο που είναι γραμμένο πριν από 10 χρόνια πέρασε σε 25, πώς τα λέμε αυτά τώρα, blog, πώς τα λένε όλα αυτά τα καινούργια, λες και το έγραψα πέρυσι. Αυτό είναι γραμμένο πριν από 10 χρόνια. Είναι το Νοέμβριο του 2003. Και σε ένα άλλο άρθρο είπα, δεν θα υπάρξει κανένα πρόβλημα αν εφαρμόσουμε αυτό το οποίο διδασκόμεθα εμείς στο Δημοτικό Σχολείο με ένα περίφημο διήγημα του Τραυραντώνη, ο γυφτοδάσκαλος, που τελείωνε με την περίφημη φράση προτροπή του Σεπτεμβρίου Σεβίδη. Λαμπορεύους. Ας εργαζόμαστε και προσέχουμε. Λαμπορεύους και όχι ξαπαρεύους. Ο Έλληνας απέκτησε μία παθητικότητα ότι η Ευρώπη είναι ένας τεράστιος μαστός στον οποίο μπορούμε να βυζένουμε χωρίς να ξέρουμε ότι κάποτε η στροφή κατακλείσει. Τι θέλετε να σας πω. Ότι έχουμε δηλώσει στην Μυτιλήνη τόσες ελιές που για να μπορέσει να τις δεχτεί η Μυτιλήνη πρέπει να είναι διόρθη. Να σας πω ότι στην Κρήτη έχουν δηλωθεί τόσες ελιές ώστε η Κρήτη πρέπει να είναι διόρθη.
αυτά, τα 200 τα κάνει 300. Καλά λέγαμε κάποτε ειρωνικά, κεφαλονίκητος παπά και βάζει με Σοφία τα 12 μαγιά και κάνει 13. Εντάξει, 13 να γίνει. Αλλά όχι τα 180 σφαχτά να γίνουν 250. Δεν ήταν δυνατόν οι συμπατριώτες μου Σπαρτιάτες να πηγαίνουν να πετάνε τα πορτοκάλια στον αγραδόκαπο και να βάζουν μέσα και 200 κιλά πέτρες και να μην κάνουν οι Ευρωπαίοι ότι δεν τα ξέρουν. Τα ξέραν και τα παράξανε και τα γράφαμε. Τα γράφαμε. Εγώ την εποχή της Μεγάλης Μπατάλης αυτογραφούσα στον οικονομικό ταχυδρόμο στις ένδοξες μέρες του Γιάννη Μαρίνη. Και τα καταγγέλαμε αυτά τα πράγματα. Και δεχόμαστε ακτιβές. Όταν εγώ στην τηλεόραση Σπάρτα είπα ότι οι πυρκαγιές στον Ταΐλιο οφείλονται στο γεγονός ότι κάποιοι καλλιεργητές χασίς είχαν πληροφορηθεί ότι αύριο θα πάνε να κάνει έλεγχο η αστυνομία, έβαλαν φωτιά στο δάσος για να καούν μαζί με τα έρωτα και οι φοιτίες με το χασίς. Όταν αυτή τη στιγμή το πιο αποδοτικό αγροτικό προϊόν είναι το χασίς, πώς θέλετε να κάνουμε χάρη? Με συγχωρείτε, οι Ευρωπαίοι όφιλαν να επέμβουν ξέροντας αυτά τα πράγματα. Οι δικοί μας τι μας κάνουν? Είναι θέμα Ευρωπαίων να επέμβουν στα Κοιτάξτε, όταν είπε ένα πολιτικός μαζί τα φάγανε, σε ευεργενούσε και με τους Ευρωπαίους. Δεν πήρεστε. Αλλά όταν κάποτε θα ανοίξουν οι φάκελοι, θα δείτε ότι τα περίφημα πακέτα νερό, όπου βαφτίσαμε το καλαπόμι της Ουκρανίας ελληνικό, θα δείτε ότι το μαζί τα φάγαμε δεν περιλαμβάνει μόνο τους Έλληνες, τους Ευρωπαίους. Αλλά δεν ήταν η θεκουλιά απόψε να βάλω το δάχτυλο στον τύπο των ήλων, των πηγών της Ελλάδος και της Ευρώπης, όπου ήθελα να σας πω κάποια πράγματα τα οποία έκαναν οι αρχαίοι μας πρόγονοι και να σας θυμίσω πώς τελείωνε ο χορός των Σπαρτιατών. Έμπαιναν οι παλαιότεροι λέγοντας εμείς είμαστε κάποτε ξαπουστά παλικάρια. Μετά έμπαινε ο χορός των ανδρών και έλεγε εμείς είμαστε τώρα και αρθένεις το κύβος. Οι δελείς πήραν πλαμέτα. Και μετά έμπαιναν οι νέοι και έλεγαν άμες δεν γεζόμεθα πάνω μας. Μέσα από αυτά που ήθελα να πω ότι αυτά έκαναν οι παλαιοί. Και η νέα γενιά χρεώνεται να μην υστερήσει.